όχι το ιδανικόν. Και το ιδανικόν είναι ένα. Ελλάς Ελλήνων χριστιανών. Λολ. Καιρό είχα να ακούσω αυτό το άσμα. Καλώς ήρθατε στο τρέξε τρέξε λαθρούλι. Να και το πρεζάκι. Παρουσιάζω εγώ, ο Έλλην. Με τι ασχολείστε? Πώς δώσ' πιστολάκι με. Έχεις πιτρίδα. Εγώ από αποτύχους είμαι πάρα πολύ καλός να με πάρεις να το ξέρεις αυτό. Ρώτα και το Σούλη άμα θες. Εγώ πουλάω φραλάλια και pasatiempos. Il y a environ, il y a les viandes, il y a les vifloun. Εγώ είμαι μεταφραστή του. Είπε άλλο. Εγώ λέγομαι Δυτοκό, Παναθηναϊκό Πέτρο. Πολύ καλό ομάδα, αλφα εθνική. Μυρίζουν όλα τα μαλλιά μου. Εσύ μαύρε. Δεν το κατάλαβα. Τέστα. Είμαι από Λευκορωσία. Όπως βλέπεις είμαι λευκός ρόζος. Βέβαια ο γιατρός μου είπε έχω κρωματοψία αλλά στα αρκέδια μου. Πάσπα. Ρε φιλαράκια, μήπως έχετε κανένα 50 λεπτό να πάω μέχρι τη Λαμία τουλάχιστον να φάω και κανένα κουκουράκι, ξέρετε μωρέ, έτσι έχουν τα πράγματα. Λοιπόν, το πρεζάκι μπορεί να είναι πρεζάκι, αλλά είναι Έλλην. Γι' αυτό θα δώσω 50 λεπτά. Το τάχιστο. Ξυλωθείτε είπα. Εγώ δεν δίνω τίποτα σε αυτόν. Τι είπες εσύ νούμερο? Νούμερο, όποιος το λέει είναι. Α ναι, τώρα θα σου δείξω εγώ. Μην μου δείξεις τίποτα ακόμα, θέλω να φτιάξω βρει μόνος μου. Είναι φαγητό. Τι ασυναρτησίες λέει ο μαύρος. Το βρήκα φαγητό είναι. Για να έρθω να σου πω δύο φωνήντα από κοντά. Μπορείτε παρακαλώ να μην φταίνει όταν μιλάει. Εσύ μπορείς να μην βρωμάς σκόρδο. Λοιπόν παιδιά, δείξτε αυτό το σύντροφο λίγη στοργή. Εδώ στην Ελλάδα μας. Εμπρός λοιπόν, δείξτε το. Δείξτε μου. Όχι.